Γεια σας φίλοι μου. Σήμερα θα μιλήσουμε για μια ιδιαίτερη ιστορία που συνδέεται με το αγαπημένο μας άθλημα που είναι το Airsoft. Θα γνωρίσουμε τον Αλκίνο, ένα μικρό μαχητή που χρειάζεται τη βοήθειά μας. Ο Αλκίνος διαγνώστηκε με λευκοδιαστροφία, μια σπάνια και σοβαρή ασθένεια, αλλά δυστυχώς οι επιλογές θεραπείας στην Ελλάδα είναι πολύ περιορισμένες. Η μόνη του ελπίδα λοιπόν βρίσκεται στο να αναζητηθεί θεραπεία στο εξωτερικό. Για τον λόγο αυτό, η ομάδα Κατάλληλη διοργάνωσε ένα event προσκαλώντας όλες τις ομάδες Airsoft να συμμετάσχουν. Η ανταπόκριση ήταν συγκινητική. Ολόκληρη η κοινότητα του Airsoft ήταν παρούσα για να υποστηρίξει τον μικρό μας Αλκίνο. Αυτή η πρωτοβουλία μας δείχνει πως όταν είμαστε ενωμένοι μπορούμε να κάνουμε πράγματα μεγάλα και πάρα πολύ σημαντικά. Ας συνεχίσουμε να στηρίζουμε όλοι μαζί τον Αλκίνο. Η ενότητα είναι η δύναμή μας. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια. Ήρθε η ώρα να πάμε να παίξουμε. Άλλο παιχνίδι. Έχει κόσμο, ναι. Κάνε και κλικί, κάνε... Έχει κόσμο. Έχει κόσμο αριστερά, παιδιά. Έχει αριστερά κάτω κόσμο. Από εκεί, γιατί θα μας τηλεοπτήσουν αυτοί. Έχω μείνει. Κάλυψε με. Έχω κόσμο. Hit! Hit! Από ό,τι με ενημερώνουν από το κοντρόλ. Ναι, όποτε δεν μπορεί. Όπα, την βαρουκέτα. Τα καλαμάκια μου φέρτε πίσω! Τα καλαμάκια μου φέρτε πίσω!
Αφού έφτασες στο τέλος του βίντεο, θα ήθελα να στηρίξεις με ένα like αν σου άρεσε το βίντεο, μια εγγραφή στο κανάλι μου, πάτα το καμπανάκι για να σου έρχονται νέες ειδοποιήσεις με νέα μου βίντεο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ραντεβού στο επόμενο Airsoft Game.